Παιδιά, καλημέρα σας. Είναι ο 21ος αγώνας αρχολογικού κόλπου, αφιερωμένος στον Παναγιώτη Παπαβασιλείου. Ζει ο άνθρωπος. Απλά επειδή αυτός για 20 χρόνια έκανε τη διαδικασία του αγώνα, από φέτος λοιπόν αναλάβαμε και εμείς, η Μαραθώνιοι Μυραγωγίδας, με το συμβούλιο μου σύσσωμη και κάνουμε αυτή την ωραία διαδρομή. Έχουμε 700 άτομα στην εκκίνηση. Δεν ήρθαν κάποιοι, επειδή κοιμηθήκανε μάλλον. Λοιπόν, θα έχουμε τις απορρομές εδώ σε λίγο, σε κανένα δύο ώρες. Πιστεύουμε πρώτος να φτάσει γύρω στα 50 λεπτά. Ένα Καλαπόδη, ο οποίο είναι από την Τρουτράκη, εδώ πατρίδα μα. Ευχαριστώ, να είστε καλά και του χρόνου. 21ος δρόμο αργολικού κόλπου. Μία συνδιοργάνωση τη ΠΕ Αργολίδα, του ΔΙ Αργολίδο και τη περιφέρεια Πελοποννήσου Σέγα. Κοντά μα έχουμε το επιμελητήριο, κοντά μα έχουμε του χορηγού μα. Να πούμε ότι η μεγάλη συνεισφορά είναι τη ελληνική αστυνομία, τη διεύθυνση τη ελληνική, να το πω διαφορετικά. Της αστυνομικής διεύθυνσης Αργολίδος, της τροχιάς Άργους, της τροχιάς Ναυπλίου, που έχουν λάβει όλα τα μέτρα για τις κυκλοφορικές ρυθμίσεις. Να ευχαριστήσουμε το ΕΚΑΒ, το οποίο χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να γίνει αγώνας, την ιατρική Μέριμνα, μια ιδιωτική πρωτοβουλία που στηρίζει τη δράση μας, επίσης όλους τους εθελοντές, τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, Άργους και Ναυπλίου, την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, τους προσκόπους, οι οποίοι και αυτοί είναι σε δύο σημεία και θα προσπαθήσουν να δώσουν μία νότα και να προσφέρουν νερά στους αθλητές μας και να πούμε και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτός ο αγώνας σήμερα δεν έχει έναν χαρακτήρα μόνο αγωνιστικό. Προσπαθήσαμε μέσα από αυτόν τον αγώνα να περάσουμε και ένα κοινωνικό μήνυμα. Στηρίζουμε την προσπάθεια του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού και καλέσαμε όλους τους δρομείς να προσφέρουν είτε στην εκκίνηση είτε στον τερματισμό μία πολύ μικρή βοήθεια σε τρόφιμα μακριάς διάρκειας για τους συνανθρώπους μας που πλήττονται στην Τουρκία και στη Συρία. Επίσης, σε αυτό το κομμάτι το κοινωνικό, κοντά μας είναι και οι δεσμοί αίματος που τους καλέσαμε επί τούτου για να δώσουν πληροφορία στον κόσμο για την εθελοντική αιμοδοσία και για τη δωρεά μήλου των οστών. Τους ευχαριστούμε όλους αυτούς που μας στηρίζουν και θέλουμε και την επόμενη χρονιά να έχουμε περισσότερο κόσμο μαζί μας. Οι αθλητές που ξεκινήσανε σήμερα, ενώ είχαμε 862 εγγραφές, ξεκινήσανε 700 αθλητές από την εκκίνηση. Τα χιλιόμετρα είναι 15 χιλιόμετρα και 300 μέτρα και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι γι' αυτό. Μπράβο, και φρεσκαδούρα, Μπράβο Κώστα, από ό,τι βλέπω έχει και μεγάλη αντίσταση από το μαντί το σηκωτό, πάνω από ό,τι γι' αυτό. Για 7η φορά συμμετέχω. Ειλικρινά είναι... είναι πολύ συγκινητικό. Γιατί σήμερα είχαμε πάρα πολύ καλούς αθλητές, οι οποίοι διακρίνονται σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Εδώ ο φίλος μου ο Γιώργος Καλαπόδης, που τα τελευταία χρόνια... Και που τα τελευταία χρόνια διακρίνεται πάρα πολύ σε πολύ σημαντικούς αγώνες. Και ειλικρινά, επειδή τα προηγούμενα χρόνια είχε πολλές συμμετοχές, αλλά έλειπε αυτός ο ανταγωνισμός, είναι πάρα πολύ... Είναι πολύ ευτυχές, είναι πολύ ευτυχές. Έχω να πω ένα πράγμα, πέρα τον συναγωνισμό. Το πιο όμορφο πράγμα είναι να έχεις συναθλητές τέτοιου επίπεδου, όχι αθλητικού, αλλά χαρακτήρα και συμπεριφοράς. Είμαι τυχερός που στον χώρο γνωρίζω τέτοια άτομα. Θέλω να πω ότι αυτός ο αγώνας γίνεται με πολύ αγάπη από αυτούς τους ανθρώπους, με μεράκι, και είναι ωραίο να στηρίζει τέτοιες οργανώσεις, γιατί είναι τίμιοι άνθρωποι και αυτό το κάνουν με αγάπη και φαίνεται. Συγχαρητήρια σε όλους. Κέρδισε πέρυσι με ρεκόρ διαδρομής και το μαραθώνιο της Μεσσίνης. Μπράβο Παναγιώτη, 51-55.
Η Άλλη Μπόλα, μέλο του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΑΓΑ. Κύριε Μπόλα, ένα πολύ ωραίο αγώνα, αργολικό κόλπο. Πετε μα δύο λόγια. Ναι, είναι πρώτη φορά που γίνεται και συγχαρητήρια στου στήριου μαραθωνοδρόμου που διοργανώνουν ένα τόσο πολύ ωραίο αγώνα. Και είναι πρώτη φορά που γίνεται με έκκληση του ΣΕΓΑ και τηρεί όλε τι προδιαγραφέ που πρέπει να έχει ένα αγώνα τέτοιο, ο οποίο μα διαφημίζει για την περιοχή μα. Ο αργολικό κόλπο έχει ξεκινήσει πάρα πολλά χρόνια, αλλά αυτή τη στιγμή βλέπω ότι έχει μεγάλη συμμετοχή. Και θέλω να συγχαρώ τα παιδιά που όλο το Διοικητικό Συμβούλιο των Μαραθωνοδρόμων και όσοι δούλεψαν για αυτό την ωραία διοργάνωση. Η πρώτη γυναίκα είναι. Ελά, σου το πάμε, μπράβο, μόνοι μου!